Καλημέρα, καλή μεγάλη εβδομάδα. Καλημέρα σας, να είστε καλά. Να πω βεβαίως ότι είναι ένα σπονδυλωτό κείμενο, ξεκινώντας και στην ουσία είναι και μια διαμαρτυρία έως πού μπορεί να φτάσουμε, ποια είναι τα όρια μας, έχουν εξαντληθεί γιατί δεν αντιδρούμε. Βάζοντας βεβαίως στον πυρήνα της αναφοράς σας τα 4 λοιπόν νομικά πρόσωπα, τα οποία αφορούν κυρίως, θα έλεγα, στο Δήμο της Ορεστιάδος και τα αναλύεται. Ποια είναι, πώς είναι οι εργαζόμενοι οι οποίοι πρόκειται να ζήσουν τον εφιάλτη της ανεργίας. Και εκεί λοιπόν έρχεται το ερώτημα, βασικό ερώτημα που λέει πότε εμείς θα θέσουμε τα όρια που έχουν να κάνουν με την οικονομική αλλά και από την άλλη την βιωσιμότητα ως κοινωνίας, διότι έχει αποσυνδεθεί εντελώς. Κυρία Κουκουσκίδου, ορίστε. Έτσι είναι τα πράγματα. Πιστεύω ότι τα όρια τα έχουμε ξεπεράσει προπολού. Για κάποιο λόγο αισθάνομαι ότι είμαστε απαθείς, ότι δεν αντιδρούμε. Ότι παρά το γεγονός εδώ και πολύ καιρό λέμε ότι μέχρι εδώ δεν πάει άλλο, εδώ είναι τα όρια μας, τα ξεπεράσαμε. Φαίνεται ότι κάθε φορά, σε κάθε νέα επίθεση θα την έλεγα εγώ, της κυβερνητικής πολιτικής, φαίνεται να τα ελαστικοποιούμε αυτά τα όρια και να δίνουμε ακόμα μια ευκαιρία για κάποιο λόγο. Δηλαδή, δεν έχω καταλάβει γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι οι πολίτες για κάποιο λόγο θεωρούν ότι δεν υπάρχει άλλη λύση, αισθάνονται μια ματαιότητα, ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο να γίνει, δεν εμπιστεύουν τους πολιτικούς. Υπάρχει πάντως μια απάθεια σε αυτές τις επιθέσεις που δεχόμαστε. Δεν πάει όμως άλλο. Είναι αυτό που διαρωτάστε. Αναρωτιέμαι πώς ακόμα μπορούμε να αποδεχτούμε. Μέχρι που φτάνει δηλαδή η αντοχή, η ανοχή. Λες και υπάρχει ένα μεσοδιάστημα όπου κάτι υποτίθεται ότι περιμένουμε και ενώ συμβαίνουν τα πιο τραγικά πράγματα τα τελευταία 3 χρόνια. Έτσι, αυτό είναι. Περιμένουμε κάτι να γίνει. Μα τι να γίνει? Τι να γίνει? Μειώνεται συνεχώς το εισόδημα. Στον Βόρειο Εύρο έχουμε 1 στους 2 άνεργο. Οι επιχειρήσεις κλείνουν, περπατάμε σε κεντρικούς δρόμους της πόλης και τα πιο κεντρικά μαγαζιά, τα καλύτερα μαγαζιά είναι άδεια, είναι κενά. Απολύονται εργαζόμενοι και από το δημόσιο τομέα αλλά και από τις ιδιωτικές επιχειρήσεις, οι οποίες δεν μπορούν πλέον να τα βγάλουν πέρα και αναγκάζονται να απολύσουν. Αρχικά να μειώσουν ωράρια, να μειώσουν το μισθό, στο τέλος να απολύσουν. Οι καλύτεροι επιχειρηματίες, οι καλύτεροι επαγγελματίες της Ορεστιάδας είχαν κλονιστεί τους προηγούμενους μήνες. Έχουν τελειώσει τα καταστήματα. Και τώρα πλέον τελειώσει. Έχουν τελειώσει, τελείωσε. Πώς το λένε. Αυτή είναι η πραγματικότητα, αυτή είναι η εικόνα. Και δεν μπορούμε να πληρώσουμε πλέον τίποτα. Οι επαγγελματίες, και εγώ είμαι επαγγελματίας, δεν μπορούμε να πληρώσουμε τις φορές μας στους ασφαλιστικούς οργανισμούς. Δεν μπορούμε να πληρώσουμε το ΦΠΑ μας. Είναι αδύνατο να βγει πέρα πλέον αυτό το πράγμα. Και κάνει φοβερή εντύπωση, ειδικά όλη αυτή η νομοθεσία, η οποία ήρθε και ψηφίστηκε από έναν άνθρωπο ο οποίος ερευνάται αυτή τη στιγμή, έτσι, ερευνάται και δεν ξέρουμε πού μπορεί να καταλήξει. Και όμως αυτή η νομοθεσία που κατατρέχει τον Έλληνα, που έχει διαλύσει όπως είπατε τις επιχειρήσεις, τον κοινωνικό ιστό τον έχει αποσυνθέσει, συνεχίζει να υπάρχει και δικάζονται οι Έλληνες έτσι. Μιλάμε για φοβερή κατάσταση. 1 στους 2 άνεργος στο Βόρειο Εύρο. Λέτε κάτι όμως. Θα αντιδράσουμε λοιπόν ενεργά ως τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού σε αυτή τη νέα πρόκληση? Θα ετοιμάσετε κάποια πρόταση, συνεννοείστε με κάποιους συναδέλφους σας? Κοιτάξτε, μιλάμε και θα καταλήξουμε σε κάποιες συγκεκριμένες προτάσεις. Πιστεύω ότι οι καταστάσεις πλέον είναι ακραίες και πάρα πολύ κρίσιμες. Δεν υπάρχει επιστροφή από αυτό το πράγμα στο οποίο κατευθυνόμαστε. Δεν έχουμε να περιμένουμε τίποτα. Δεν μπορεί να επανέλθει η οικονομία. Φτάνουμε στο τέρμα. Τι ακριβώς να γίνει? Υπάρχει περίπτωση αυτοί οι άνθρωποι να ξανανοίξουν τα μαγαζιά τους? Πώς να επανέλθει αυτό το πράγμα? Πρέπει να το σταματήσουμε τώρα. Έχουμε φτάσει στο όριο, τέλος. Πρέπει οπωσδήποτε να ληφθούν μέτρα. Και επειδή οι καταστάσεις είναι ακραίες, θα πρέπει και οι προτάσεις και οι κατευθύνσεις να είναι ακραίες, αναγκαστικά. Δεν μπορούμε πλέον να πάμε ούτε με ψηφίσματα, δεν μπορούμε πλέον να πάμε έτσι με αποφάσεις φιλοσοφικές και φιλολογικές και πρέπει οι αντιδράσεις μας να είναι ακραίες, να είναι συγκεκριμένες και να μην επιδέχονται αμφισβήτηση. Όταν λέτε ακραίες μπορούμε να το προσδιορίσουμε, δηλαδή τι? Να κατέβουμε στους δρόμους, να αποκλειστούν τελωνεία,
να αποκλειστούν τα σύνορα της Θράκης. Δήμων, να υπάρχει κοινό μέτωπο όλων των περιφερειών, κοινό μέτωπο όλων των δήμων της χώρας. Να κλείσουν οι δήμοι για μεγάλο χρονικό διάστημα χωρίς πισωγυρίσματα. Ναι. Εγώ σκέφτομαι αρκετά πράγματα, ίσως και μια προσπάθεια έτσι σε μια πόλη συνολική συνεννόηση των πολιτών, να μην καταβάλουν σε κάποιους φόρους για ένα διάστημα. Και πώς να τους καταβάλουμε, αφού δεν μπορούμε πλέον. Τι να κάνουμε άλλο. Τώρα... Αν γίνει κάτι οργανωμένα και μεθοδικά και με συγκεκριμένη υπεράσπιση και με νομική υποστήριξη από δικηγόρους, μπορούν να γίνουν πολλά. Πρέπει όμως να κινηθούμε, να τα συζητήσουμε όλα αυτά και να δούμε τι θα κάνουμε. Συμπολίτες σας μας μεταφέρουν και σας το μεταφέρουμε. Λέει έπρεπε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να διώξουν δημοσίους υπαλλήλους για να αντιδράσετε, κύριε Γκουγκουσχίδου. Πόσες οικογένειες στην Ορεστιάδα έχουν βιώσει τον εφιάλτη της ανεργίας στον ιδιωτικό τομέα τα τελευταία 3 χρόνια. Και έχει δίκιο. Έτσι είναι. Φαίνεται όμως ότι και ο απλός πολίτης δεν αντιδρά. Πρέπει να κινητοποιηθούν και οι πολίτες από μόνοι τους. Για κάποιο λόγο θεωρούν ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος από αυτή την κυβέρνηση. Και φαίνεται από το γεγονός ότι έχει ψηφιστεί και ότι αυτή η κυβέρνηση είναι αυτή τη στιγμή στην εξουσία. Δεν φαίνεται, και από τις δημοσκοπήσεις ακόμα, δεν φαίνεται ο κόσμος να την έχει εγκαταλείψει. Ναι. Φαίνεται ότι ακόμα σε κάποιο μεγάλο ποσοστό τη στηρίζει. Πρέπει οι ίδιοι να σκεφτούν. Ο κόσμος δεν βλέπει όμως κάποιον να τον στηρίζει σε αυτή την προσπάθεια, διότι κάθε φορά που ο πολίτης κινητοποιήθηκε έμεινε εκτεθειμένος. Θα πρέπει να κινητοποιηθεί πιο οργανωμένα. Θα πρέπει να πιστέψει πλέον ότι δεν υπάρχει λύση στα προβλήματά του με τον δρόμο τον οποίο ακολουθείται από τη συγκεκριμένη κυβέρνηση και θα πρέπει να βρει διεξόδους σε άλλες προτάσεις και άλλες κατευθύνσεις. Αρκεί αυτές οι προτάσεις να είναι συγκεκριμένες. Αυτό, συμφωνώ και εγώ σε αυτό. Που μέχρι στιγμής δεν είναι. Πρέπει να γίνουν συγκεκριμένες. Πρέπει να είναι συγκεκριμένες και να υπάρχει ομοιομορφία. Ιδάλλως... Έτσι είναι. Στο επανειδήν, να είστε γεροί, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επικοινωνία που είχαμε. Να είστε καλά. Καλημέρα.